Βάγιος Ρουσούλης. Σήμερα αποχαιρετάει τα αγωνιστικά γήπεδα του μπάσκετ. Ένας αθλητής που για 17 χρόνια κόσμησε με την παρουσία του στα αεραστεχνικά πρωταθλήματα μπάσκετ. Ήταν από τους μεγαλύτερους σκόρερ των αεραστεχνικών πρωταθλημάτων της ΕΣΚΑΝ. Σε ευχαριστούμε, Βάγιο. Στο τελευταίο παιχνίδι ο Βάγιος μεγάλος πρωταγωνιστής, όπως ήταν σε όλη την μπασκετική του ζωή. Τελευταίο παιχνίδι του Βάγιου Ρουσούλη. Τελευταίο σου παιχνίδι ή έχουμε και του χρόνου? Όχι, είναι το τελευταίο. Πιο δυνατά. Το τελευταίο τρίποντο, τα τελευταία νίκη. Θέλαμε αυτό το ροζ φύλλο να το πάρω σπίτι μου. Ευχαριστώ όλο το σύλλογο. Είμαι πραγματικά ευλογημένος που παίζω τόσα χρόνια εδώ. Ελπίζω και εύχομαι όλα τα παιδιά να καταφέρουν να το ζήσουν αυτό και να φτάσουν μέχρι όπου μπορούν να φτάσουν. Καλή τύχη στη ζωή. Να είστε καλά όλοι. Ευχαριστώ. Μια μεγάλη νύχτα, μεγάλη βράδια του 1999
1987 ο Γκάλης ο Γιαννάκης και τα άλλα τα παιδιά μας έκανα να γίνουμε